10 ώρες. 8 ώρες διαφορά. 9 ώρες. Είναι μία πάνω. Εκεί και από το γραφείο και από το... Ναι, απανάτης πυρηνία, δεν ξεκινάμε σήμερα. Ναι. Μα δεν ξέρεις τι έκανες στην δεύτερη. Θα τα φάει όλα. Θα καπηλιάσει τη δουλειά. Τώρα είναι Τώρα ξαπάτε. Αυτό είναι το δικό σου εσύ. Δεν μέγες με τον ότι αυτό δεν είναι. Ελάχιστος είναι. Ή να σου άφηνε, δεν υπάρχει. Βγάζει βίντεο, πού θα τη βάλεις, να τη βάλω σταθερή. Πού, εκεί. Στη φωτογραφία της Ελένης για την πάνω. Δεν υπάρχει στηρί. Στο τέτοιο, Πού. το τέτοιο της τηλεόρασης, στην καμπύλη. Πήγαινα από πίσω. Εγώ ναι, αλλά οι αραμίνες που θα γίνουν, εδώ θα γίνουν. Ναι, κάπου εδώ, σταθερά να. Ναι, αλλά πήγαινα από πίσω. Πιάνει όλους. Δεν το είχαν πιάνει του μισού. Πιάνει. Ναι. Κάνε την adjust. Φτάνει σου. Το θέατρο παίζει τώρα ακόμα, Ναι, κανονικά. Όποτε μπορούμε, παίζουμε. Τα πεντεγονέτια δεν έχω σταματήσει ποτέ. 30 χρόνια έκλεισα. Αυτά είναι εκτός προγράμματος, λέμε τώρα το κάνουν Το εκφοβέρδο. κανονικό. Συγκεντριακή συνείδηση. Και πια εκεί και μπορεί να είναι. Να, πέρσι ας πούμε που παίξαμε, κάναμε περιοδία στα χωριά, παίξαμε με άλλο θείο. Το λόγο της κρίσης δεν είναι λεφτά για πολλά πολλά. Ναι. Είδαμε. Γεια σας. Να σηκωθούμε. Όλοι καλοί χωράμε. Έχει καρέκλες, έχει καρέκλες. Όλοι καλοί χωράμε. Είναι αυτό. Πώς είναι. Παιδιά, φωτογραφίες. Από εκεί πήγαινετε. Πήγαινε μπροστά, τραβάμε βίντεο. Από εκεί πήγαινετε έτσι. Έτσι πηγαίνετε εσείς. Φύγε από εκεί, φύγε από εκεί. Κυρία Ξαρία, λίγο πιο στο έτσι λίγο. Λίγο λοξά. Έτσι, μπράβο. Να φύγεις, ναι, βέβαια. Η ώρα καλή. Έλα. Να ζήσετε. Καλή ώρα. 3 φορές. Μην τρεπιδουνά, τρεπιδουνά. Μην τις βάζεις μέσα. Μην τις βάζεις μέσα. Να ρίξει έτσι. Αυτό είναι. Ωραία. Τώρα πατήσεις. Αυτή είναι η δεύτερη. Και βάζεις και το κατάλληλο Τώρα τραγούδι. που κόβει. Most anything with you. All you do is touch my hand and your shakes my clothes. I would Μέσα, μέσα. Αυτά μέχρι. Εντάξει. Κόβει την αλυσίδα. Ναι, ναι. Να ζήσετε. Ενωμένοι. Παραπορκόητοι.
Δεν τρώγησε στο ψι. Δεν κόβει. Δεν κόβει μόνο. Φίλοι συνήθως. Έλα φιλί, φιλί. Άπηλε να μάθεις. Σου πήγε. Ευτυχώς. Τώρα τράβαγε καμιά αυτή μετά θα μου μας βγάλει. Έλα, συνέχιζε εσύ να βγάλεις. Όχι. Η σειρά σου δικό. Εγώ. Και τώρα. Περιμένε.